Σε αυτό το κλίμα και με αυτά τα δεδομένα τοποθετούνται οι σύνεδροι στο ΣΥΡΙΖΑ, στο συνέδριο. Εκεί θα μεταφερθούμε και θα βρούμε τη Δέσποινα Βλεπάκη για να δούμε ποιο είναι το κλίμα που έχει διαμορφωθεί. Νωρίτερα στο Βήμα ήταν ο κύριος Τεμπονέρας. Έχει αξία η τοποθέτηση του Δέσποινα. Την περιμέναμε λοιπόν την τοποθέτηση του Διονύση Τεμπονέρα. Ανάμεσα στα πιο σημαντικά που συγκράτησα από αυτά που είπε ο κύριος Τεμπονέρας είναι ότι το σημαντικό δεν είναι το ποιος αλλά το πώς, ότι δεν βλέπω αντιπάλους αλλά συντρόφους και ότι οι καρέκλες και τα οφίτσια δεν είναι αυτά τα οποία χρειαζόμαστε. Τώρα Λένα, να σου πω ότι ξεκίνησε η συνεδρίαση, το συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ σήμερα με περίπου 2 ώρες καθυστέρηση. Ξεκίνησε με το πρόγραμμα θέσεων και στο Βήμα ήδη έχουν βρεθεί ο Γιώργος Τσίπρας, η Μαριλίζα Ξένογιαννακοπούλου, η Ρένα Δούρου και ο Νίκος Παπάς. Βεβαίως, εκτός από τις θέσεις που παρουσιάστηκαν, ανάμεσα τους θέσεις του ΣΥΡΙΖΑ για την εξωτερική πολιτική και την οικονομία, δεν μπορεί παρά να ελέγξαν και πράγματα σε σχέση με τα ισοκομματικά του ΣΥΡΙΖΑ, όπως καταλαβαίνεις. Ένας-ένας οι σύνεδροι λαμβάνουν το λόγο και σήμερα και αύριο αναμένεται να ανοίξουν τα χαρτιά τους και να καταλάβουμε και σε ποιο στρατόπεδο θα βρεθούν σε αυτήν τη νέα μάχη νεσοκομματική του ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα για το θέμα των εκλογών και πότε αναμένεται να γίνουν. Ποια είναι η πιθανότερη ημερομηνία σύμφωνα με τις πληροφορίες? Είναι η 10 Μαρτίου και τότε περιμένουμε να γίνουν οι εκλογές σύμφωνα με πληροφορίες πάντα και για τον πρόεδρο και για τα μέλη και για την νομοθετική. 15 ημέρες μετά τη λήξη του συνεδρίου. Δέσποινα, σε ευχαριστούμε πολύ. Θα ακούσουμε κάποιες από τις τοποθετήσεις των συνέδρων και επιστρέφουμε. Επαναβεβαιώνουμε την ταυτότητά μας, επαναβεβαιώνουμε την ευρύτητα του χαρακτήρα μας και ξεκινάμε από την επόμενη του συνεδρίου μας, ελπίζω με σύμπνοια, με αλληλοκατανόηση, για την αναστροφή ενός δυσμενούς πολιτικού κλίματος. Η συλλογική λειτουργία του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, ιδιαίτερα στο ηγετικό επίπεδο, είναι κρίσιμο στοιχείο της πολιτικής ενότητας και της δημοκρατίας μέσα στο κόμμα, αλλά και της αποτελεσματικότητάς μας. Κανένα στέλεχος δεν είναι πάνω από το κόμμα. Και θα σταθούμε στο θέμα. Ο Αντώνης Ατζολέτος είναι μαζί μας. Ακούσαμε νωρίτερα τη Δέσποινα. Ανέβηκε στο Βήμα ο κύριος Τεμπονέρας. Από ό,τι φαίνεται, αποχωρεί από την κούρσα. Ναι, ο κύριος Τεμπονέρας δεν θα είναι υποψήφιος. Αυτό μαθαίνουμε και αυτό καταλαβαίνουμε από την ομιλία του. Και φαίνεται από αυτά που συμβαίνουν στη Βουλή, όπως μαθαίνουμε αυτή την ώρα, ότι πηγαίνει προς τα. Είμαστε πιο βέβαιοι στο να μιλήσουμε για την υποψηφιότητα πλέον της κυρίας Όλγας Γεροβασίλη. Οι πληροφορίες μας αναφέρουν πως πριν από λίγο είδε και τον κύριο Σοκράτη Φάμελο, τον επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ. Πριν είχε δει και τον κύριο Θεοχαρόπουλο και πιο νωρίς το πρωί είχε δει και τον κύριο Τεμπονέρα. Να σταθούμε λίγο σε αυτό. Φαίνεται ότι προκρίνεται η υποψηφιότητα της κυρίας Γεροβασίλη. Θα υπάρξει μία υποψηφιότητα απέναντι στον κύριο Κασελάκη, ώστε να μην υπάρχει διάσπαση δυνάμεων ή ενδεχομένως στην πορεία να έρθουν και άλλα πρόσωπα? Να το δούμε αυτό όπως πηγαίνει, γιατί κανείς δεν ξέρουμε πώς μπορεί να εξελιχθεί και ποιος μπορεί να θέλει να είναι υποψήφιος. Γίνονται ζυμώσεις από χθες το βράδυ, συνεχίζονται σήμερα και φαίνεται ότι στο επίκεντρο αυτή τη στιγμή είναι οι συναντήσεις και οι επαφές που κάνει η κυρία Γεροβασίλη. Άρα μπορούμε να συμπεραίνουμε ότι γύρω από την αντιπρόεδρο της Βουλής αυτή τη στιγμή παίζεται όλο το παιχνίδι της υποψηφιότητας απέναντι στον κύριο Κασελάκη. Αυτό είναι τώρα το μεγάλο ζητούμενο. Μαθαίνουμε ότι η κυρία Γεροβασίλη δεν θα τοποθετηθεί σήμερα στο συνέδριο. Ενδεχομένως να τοποθετηθεί αύριο, οπότε εκεί θα έχουμε το οριστικό ναι. Αλλά όπως δείχνουν τα πράγματα, πηγαίνουμε προς τα εκεί, Λένα. Τώρα, το άλλο ερώτημα είναι εάν οι άνθρωποι που στήριξαν τον κύριο Κασελάκη στην εκλογή του, όπως είναι ο κύριος Παπάς, ο κύριος Πολάκης, θα τον στηρίξουν και αυτή τη φορά ή του γυρνούν την πλάτη και στρέφονται στον άλλον υποψήφιο, ενδεχομένως την κυρία Γεροβασίλη. Αυτό θα το δούμε και είναι κομβικό, γιατί ο κύριος Παπάς τοποθετήθηκε σήμερα στο συνέδριο από τους πρώτους, αλλά μίλησε πάνω στις θέσεις και στο πρόγραμμα. Δεν έχει ανοίξει τα χαρτιά του. Και ο κύριος Πολάκης έκανε μια συμβιλική δήλωση, αν δεν κάνω λάθος, σε μια ιστοσελίδα, στο ντοκουμέντο. Περιμένουμε να δούμε πώς θα κινηθεί εκεί το πράγμα, αλλά και οι άλλοι και τα άλλα στελέχη, τα οποία βγαίνουν από το πρωί στη δημοσιότητα και λένε τις θέσεις τους και φαίνεται αυτή τη στιγμή να είναι μοιρασμένα τα πράγματα. Άλλοι λένε ότι ναι, να δούμε, να προχωρήσουμε μπροστά. Άλλοι υποστηρίζουν τον κύριο Κασελάκη. Ωστόσο, έχει σημασία ότι έχουν υπάρξει αποχωρήσεις, έχει αλλάξει η μορφή του εκλογικού σώματος και θα έχει ένα μεγάλο ενδιαφέρον αν ο κύριος Κασελάκης, ναι, μεν είναι υποψήφιος μαζί με κάποιον άλλον,
αν ο ίδιος προσπεράσει και αυτή τη φορά, ποιο θα είναι το κλίμα που θα δημιουργηθεί μέσα στο κόμμα. Ναι, σίγουρα όλα αυτά θα τα δουν το επόμενο διάστημα. Νομίζω πως πολύ απασχολεί αυτή τη στιγμή και τους επιτελείς στην Κουμουνδούρου Λένα το πώς θα στηθούν οι κάλπες, γιατί όντως είναι πολύ σύντομο το χρονικό διάστημα μέχρι τις 10 Μαρτίου. Τετραπλές κάλπες δηλαδή. Τετραπλές κάλπες, ναι, μέχρι τις 10 Μαρτίου που φέρεται να έχει την πρόθεση η πλευρά της ηγεσίας να τις στήσει. Αλλά υπάρχουν και άλλα πράγματα μπροστά, υπάρχουν κάποιες αργίες, υπάρχει στράτευση του κυρίου Κασελάκη που ενδεχομένως πρέπει να ζητήσει κάποια αναβολή. Υπάρχει το καταστατικό το οποίο λέει ένα μήνα μετά το συνέδριο. Αυτές είναι λεπτομέρειες οι οποίες αποφασιστούν ενδεχομένως και σήμερα το βράδυ. Λοιπόν, θα το παρακολουθούμε με ενδιαφέρον. Σε ευχαριστούμε πολύ, Αντώνη.